Καλημέρα, καλημέρα. Λοιπόν, αν έχετε βραχνάδα, αν έχετε αυτό το σύμπτωμα και αν επιμένει, είστε στην κατάλληλη κουβέντα αυτή την ώρα, γιατί έχουμε τον κύριο Μινά Αρτόπουλο, είναι ο Ριλά, είναι διευθυντής της πρώτης οτορινολαριγκολογικής κλινικής Μητέρα. Καλημέρα σας, κύριε Αρτόπουλε, τι κάνετε? Καλημέρα σας, Χριστός Ανέστη. Αληθώς, και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Και εμείς ευχαριστούμε. Χαίρομαι που το κρατάτε 40 μέρες. Παραδοσιακά. Έτσι. Λοιπόν, το βρόγχος φωνής ή αλλιώς η λεγόμενη βραχνάδα είναι ένα πολύ συχνό σύμπτωμα που μπορεί να ταλαιπωρήσει τα παιδιά όσο και τους ενήλικες πολλές φορές στη διάρκεια της ζωής τους. Εγώ ρωτούσα τον κύριο Αρτόπουλο στο διάλειμμα, αυτό δεν είναι κάτι που το παθαίνουμε για λίγο όταν κρυώνουμε και φεύγει? Είναι ένα σύμπτωμα γενικότερο. Για να δούμε λοιπόν καταρχάς γιατί βραχνιάζουμε, γιατρέ. Σωστά. Αυτό όντως είναι ένα σύμπτωμα και θα πρέπει να καταλάβουμε καταρχήν από πού προέρχεται η φώνηση. Προέρχεται από το λάριγκα. Ο λάριγκας είναι ένα κουτί και να σκεφτούμε ότι μέσα σε αυτό το κουτί έχουμε δύο χορδές, οι οποίες κινούνται μεταξύ τους και βγάζουν τη φωνή. Όταν έχουμε λοιπόν μια συνθήκη, όπως παραδείγματος χάρη η διαταραχή της κινητικότητας των φωνητικών χορδών ή ακόμα και η διαταραχή της μορφολογίας των φωνητικών χορδών, τότε επέρχεται η βραχνάδα. Κάτι παρεμβαίνει δηλαδή, ας πούμε, όπως όταν κρυώνουμε που έχουμε ας πούμε φλέμματα, κάτι τέτοιο? Σωστά. Ο πρώτος λόγος που μπορεί να πάθουμε μια βραχνάδα, το πιο συχνό, είναι μια οξεία λίμωξη του αναπνευστικού, ας πούμε, μια οξεία λαρυγγίτιδα που μας οδηγεί σε μια βραχνάδα. Ένα δεύτερο είναι μια δυσκολία στην φώνηση που κάνουμε, ας πούμε, προσπαθούμε να μιλήσουμε αρκετά. Όπως η κακομεταχειριζόμαστε, σωστά, κακομεταχειριζόμαστε τη φωνή μας. Υπάρχουν πολλοί επαγγελματίες φωνής, όπως είναι οι τραγουδιστές, οι ιερείς, οι πολιτικοί, οι ηθοποιοί που χρησιμοποιούν πάρα πολύ τη φωνή τους. Και αυτό είναι ένας ερεθισμός επίσης που καταπονεί τις φωνητικές χορδές. Μπορεί να είναι σοβαρή μια βραχνάδα? Μπορεί να είναι σοβαρή. Συνήθως δεν είναι. Αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο θα το δει ο οτορινολαριγκολόγος σε συνεργασία με τον ασθενή, όπου θα του πει το ιστορικό του, θα του κάνει μια ενδοσκόπηση και από αυτό που θα βρει, από αυτό που θα δει μέσα στην ενδοσκόπηση θα καταλάβει για το εάν πρόκειται για κάτι σοβαρό ή όχι. Όταν συμβεί, πώς την αντιμετωπίζουμε? Όταν συμβεί πάλι εξαρτάται από το λόγο. Παραδείγματος χάρη, όπως είπαμε πριν για τους επαγγελματίες φωνής, υπάρχει μια κατάσταση που λέμε κομβία φωνητικών χορδών. Θα τα έχετε ακούσει αυτά. Ναι. Που λέμε κάλλεις φωνητικές χορδές. Ναι. Αυτό έχει διαφορετική αντιμετώπιση από ένα πολύποδα στις φωνητικές χορδές ή από ένα καρκίνωμα στις φωνητικές χορδές. Και δεν έχει και την ίδια σπουδαιότητα. Έτσι, οπότε πρέπει να ξέρουμε ακριβώς από πού προέρχεται για να πούμε και πώς θα το αντιμετωπίσουμε. Προληπτικά μέτρα μπορούμε να πάρουμε ή δεν παίζει ρόλο? Προληπτικά μέτρα μπορούμε να πάρουμε. Το βασικότερο είναι να πίνουμε πάρα πολύ νερό και να προσέχουμε τη φωνή μας. Είναι αυτό που λέμε, νερό, στην υγειά σας. Στην υγειά σας. Πρέπει να κάνουμε αυτό που λέμε οικονομία φωνής. Και όταν λέμε οικονομία φωνής δεν εννοούμε να μην μιλάμε. Εννοούμε ότι θα πρέπει να μιλάμε με τέτοιο τρόπο που να μην καταπονούμε τη φωνή μας. Να μην φωνάζουμε κιόλας, φαντάζομαι. Να μην φωνάζουμε και να μην ψιθυρίζουμε. Και το ψιθύρισμα κάνει. Βεβαίως. Ναι. Πρέπει να σκεφτόμαστε ότι πρέπει να μιλάμε όπως βγαίνει η φωνή, χωρίς να ζοριζόμαστε. Αβίαστα. Αυτό είναι η οικονομία φωνής. Ναι. Το τσιγάρο κάνει ζημιά? Το τσιγάρο κάνει ζημιά, όχι ίσως όπως το ξέρουμε ότι αν καπνίζουμε θα πάθουμε καρκίνο, ας πούμε, που και αυτό συμβαίνει, αλλά είναι πάρα πολύ συχνό το κάπνισμα. Θα σας πω μια μελέτη που έχει, αρκετές μελέτες έχουν συμφωνήσει ότι ένας καπνιστής, ακόμα και παθητικός καπνιστής κατά τον ίδιο τρόπο, γι' αυτό και είναι και η σημασία και του παθητικού καπνίσματος, έχει 3 με 4 φορές μεγαλύτερες πιθανότητες να πάθει αυτό που λέμε βραχνάδα. Να βραχνιάσει, άσχετα με τον καρκίνο. Άσχετα με τον καρκίνο. Ναι. Βεβαίως, με το τσιγάρο του άλλου. Και βέβαια να σας πω εδώ ότι ούτε το ηλεκτρονικό τσιγάρο είναι άμυρο ευθυνών. Καλά κάνετε και το επισημαίνετε. Είναι λιγότερο. Πολλοί νομίζουν ότι είναι ανώδυνο. Όχι, δεν είναι. Είναι λιγότερο, αλλά και αυτό παίζει ρόλο. Κάνει τη ζημιά του. Μάλιστα. Ναι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ, Μείνετε μαζί μας, γιατί έχουμε και από εδώ ενδιαφέρουσες